Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα σας δείξω πώς να βάζετε μια ταινία και τους υπότιτλους μέσα σε ένα DVD. Στην αρχή κατεβάζουμε το mTorrent, είναι free, όπως σας έδειξα και στο προηγούμενο βίντεο. Μετά θα χρειαστούμε αυτό, θα τα έχω στην περιγραφή του βίντεο, τα link. Πατάμε Get this torrent, κίνηση εφαρμογής και πατάμε OK, ακύρωση. Εγώ το έχω. Μετά πηγαίνουμε και ανοίγουμε το πρόγραμμα. Απλά εγώ έχω μια έκδοση λιγότερο και αυτό που σας δείχνω, γιατί η κανονική έκδοση έχει μερικά προβλήματα και δεν διαβάζει τους υπότιτλους και είναι καλύτερο επειδή είναι και free. Να λέγουμε την ταινία, πάμε εδώ στους υπότιτλους, διαλέγουμε έναν υπότιτλο, πηγαίνουμε εδώ και εδώ που λέει Code Page διαλέγουμε το Greek, γιατί αν διαλέξουμε κάτι άλλο θα δείχνει άλλα μπουρνέζικα. Μετά πηγαίνουμε και διαλέγουμε το μενού. Εγώ θα διαλέξω αυτό. Πάμε να δούμε αν είναι οι υπότιτλοι καλά. Όπως βλέπετε είναι μια χαρά υπότιτλοι. Μετά πατάμε μετατροπή. Απλά πρέπει να βάλετε το CD μέσα και αυτό θα αρχίσει να γράφει. Αυτό ήταν παιδιά το βίντεο. Γεια σας.